ήχο είναι ο Θανάσης Παντελιός, στη μουσική επιμέλεια έχει Μαρινέλα Πολυζώτη και το τηλέφωνο του σταθμού μας είναι το 210-72-98-222. Αγαπητοί ακροατές, χαίρετε. Σήμερα θα ξεκινήσουμε μια σειρά εκπομπών με θεματική τον ρόλο των λαϊκών στη Θεία Λειτουργία, στην Εκκλησία. Όρος Εκκλησία, ας ξεκινήσουμε από εκεί, στην αρχαιοελληνική του έννοια προερχόμενος από το ρήμα «εκαλό», «εκαλό» με δύο κάπα, δηλώνει τη συγκέντρωση και τη συνάθρηση πολιτών προκειμένου να συσκεφθούν και να συναποφασίσουν για διάφορα σημαντικά ζητήματα. Στην Παλαιά Διαθήκη αποκτά την έννοια της απλής συνάθρησης του Ισραηλιτικού λαού για θρησκευτικά, πολιτικά ή στρατιωτικά θέματα. Ωστόσο, στο ίδιο κείμενο της Παλαιάς Διαθήκης, η λέξη «εκκλησία» δηλώνει και το περιούσιο λαό του Θεού, τον Ισραήλ. Μάλιστα, κάποιος λέει ότι τη λέξη «εκκλησία», όπως και τη λέξη «συναγωγή», την έδωσε στους Εβραίους ο Μέγας Αλέξανδρος και από αυτούς πήρε το «αλληλούια» και το «αμήν». Κλείνω την παρένθεση και για να δούμε τώρα στην Καινή Διαθήκη τι σημαίνει ο όρος «εκκλησία». Εδώ σημαίνει πλέον τη σύνταξη εκείνων που πιστεύουν στο Χριστό, ενώ ταυτόχρονα παρουσιάζεται και ως βασιλεία, νύμφη, παστάς, άμπελος, λιμήν, πόλης, σύνοδος κλπ. Παρ' όλα αυτά, η απόπειρα του να δοθεί ορισμός για το τι είναι εκκλησία καθίσταται δυσχερέστατη, αφού πρόκειται περί μυστηρίου. Και τούτο συμβαίνει γιατί η Εκκλησία έχει με αίδιο τρόπο την αρχή της στο Τριαδικό Θεό, ενώ ταυτόχρονα είναι συνδεδεμένη μαζί του με μία σχέση αδιάσπαστη και άκρως αγαπητική. Ο ανθρώπινος νους δεν έχει τη δυνατότητα να κατανοήσει αυτή τη σχέση Θεού-Εκκλησίας, γιατί είναι μία υπέρλογη πραγματικότητα. Το μόνο που μπορεί να κάνει είναι να την αισθανθεί εμπειρικά, πλησιάζοντάς την μέσα από τις περιγραφικές εικόνες που της αποδίδουν οι πατέρες της πίστης μας. Ο Απόστολος Παύλος στις επιστολές του προς τους χριστιανούς της Εφέσου, της Κορίνθου, της Ρώμης και των Κολασσαίων παρουσιάζει την Εκκλησία με τα εξής χαρακτηριστικά. Μας λέει ο Απόστολος Παύλος λοιπόν ότι είναι το σώμα του Ιησού Χριστού που έχει ως κεφαλή αυτόν τον ίδιο τον Χριστό. Μέλη αυτού του σώματος είναι όλοι οι βαπτισμένοι χριστιανοί, οι οποίοι βρίσκονται σε οργανική σχέση και εξάρτηση τόσο προς την κεφαλή τους, δηλαδή τον Χριστό, όσο και μεταξύ τους. Κοινός σκοπός των μελών της Εκκλησίας είναι ο αγιασμός που συντελείται με τη συμμετοχή στο μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας και με την έμπρακτη έκφραση της αγάπης στις σχέσεις, στις μεταξύ τους σχέσεις. Έχουμε τρεις φάσεις της Εκκλησίας, μας λέει ο Αρχιμαντρίτης Πατήρ Ιωάννης Καραμούζης για το μυστήριο της Εκκλησίας στην Αποστολική Διακονία της Εκκλησίας της Ελλάδος. Η αρχή της ύπαρξης της Εκκλησίας τοποθετείται πολύ πριν την ενανθρώπιση του Χριστού. Γι' αυτό και οι Άγιοι Πατέρες, λέγει, ομιλούν περί τριών φάσεων της εκκλησιαστικής ύπαρξης. Στην πρώτη φάση τοποθετείται η αείδιος και στο νου του Θεού προύπαρξη της Εκκλησίας και η επάνδρωσή της από τις αόρατες πνευματικές δυνάμεις, δηλαδή στους Αγίους Αγγέλους. Στη δεύτερη φάση τοποθετείται η χρονική περίοδος από τον Αδάμ μέχρι το Χριστό. Σε αυτή την εκκλησία ενσαρκώνεται στα πρόσωπα του Αδάμ και της Εύας που ζουν προπτωτικά σε μακαρία κατάσταση. Με την πτώση των πρωτοπλάστων έχουμε και την πτώση της εκκλησίας, η οποία διασώζεται στα πρόσωπα των προφητών και γενικά των δικαίων της Παλαιάς Διαθήκης. Παρά την ύπαρξη της Εκκλησίας έχει ακόμη η δύναμη ο θάνατος και γι' αυτό ενώ οι δίκαιοι της Παλαιάς Διαθήκης έφταναν στη θέωση, παρόλα αυτά κατέβαιναν στον Άδη. Στην τρίτη τώρα φάση και την τελευταία ανήκει η χρονική περίοδος που ξεκινά από την ενανθρώπιση του Ιησού και καταλήγει στη συντέλεια των αιώνων.
Με την ενανθρώπισή του, ο Ιησούς ανέλαβε καθαρή και αμόλυντη ανθρώπινη φύση και την ένωσε με τη θεότητά του. Κατά αυτόν τον τρόπο, η Εκκλησία λαμβάνει κεφαλή και γίνεται σώμα Χριστού. Επιπλέον, από την ημέρα της Πεντηκοστής, οι άνθρωποι μπορούν με τη δύναμη του Αγίου Πνεύματος να γίνονται μέλη του σώματος του Χριστού και ταυτόχρονα ναοί του Αγίου Πνεύματος. Γι' αυτό το λόγο, κατά την Πεντηκοστή, η Εκκλησία από πνευματική γίνεται και σαρκική. Να δούμε τώρα τις ιδιότητες της Εκκλησίας. Μας λέει λοιπόν ο πατήρ Ιωάννης Καραμούζης, η Εκκλησία συγκεντρώνει 4 ιδιότητες που την καθιστούν μοναδική μέσα στον κόσμο. Αυτές είναι η ενότητα, η αγιότητα, η καθολικότητα, η αποστολικότητα. Η ενότητα. Τούτη συνδέεται με το γεγονός ότι η κεφαλή της Εκκλησίας είναι μία, δηλαδή ο Χριστός. Εκείνος που την ζωογονεί είναι το Άγιο Πνεύμα, ενώ η πρώτη και αρχική αιτία της είναι ο Πατέρας. Η ενότητα των τριών θείων προσώπων αντανακλάται στην Εκκλησία, η οποία ενώ αποτελείται από πολλά μέλη, συνθέτει το ένα και αυτό σώμα του Χριστού. Επιπλέον η ενότητά της βασίζεται στη μία πίστη των μελών της. Οι πιστοί αποδέχονται τις χριστιανικές αλήθειες ανεπιφύλακτα και αγωνίζονται να τις εκφαρμόσουν καθημερινά στο βίο τους. Οποιαδήποτε απόκληση από την κοινή πίστη αποτελεί διάσπαση της εκκλησιαστικής ενότητας που οδηγεί στην απώλεια και το θάνατο. Το βάπτισμα είναι και εκείνο στοιχείο που εξασφαλίζει την ενότητα της Εκκλησίας. Μέσα από αυτό, οι άνθρωποι πολιτογραφούν το μέλη του εκκλησιαστικού σώματος, αναλαμβάνουν κοινό αγώνα για την κατάκτηση της αγιότητας, απαλλασσόμενοι από το προπατορικό αμάρτημα της παρακοής. Τέλος, η Θεία Ευχαριστία είναι και εκείνη στοιχείο το οποίο ενισχύει την ενότητα της Εκκλησίας. Το σώμα και το αίμα του Χριστού προσφέρεται και μεταδίδεται στους πιστούς, ενώνοντάς τους μυστικώς μεταξύ τους, αλλά και με το Θεό. Κάθε φορά που τελείται το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας, η μεταξύ των πιστών ένωση που κοινωνούν από το κοινό ποτήριο καθίσταται εντονότερη. Επιπλέον η Εκκλησία ταυτίζεται με τη Θεία Ευχαριστία. Εκείνο που καθιστά την Εκκλησία να είναι το σώμα του Χριστού είναι η Ευχαριστία, η οποία είναι η κοινωνία του σώματος του Χριστού και η κοινωνία του αίματος, δια του οποίου λυτρώνονται τα μέλη της Εκκλησίας. Ενώ τέλος, μέσα από τη Θεία Ευχαριστία ενώνονται οι επί της γης πιστοί που αποτελούν τα μέλη του στρατευμένης Εκκλησίας με τους κεκοιμημένους χριστιανούς που συνθέτουν την θριαβεύουσα. Η αγιότητα τώρα. Η άλλη ιδιότητα της Εκκλησίας είναι Αγία η Εκκλησία, γιατί έχει κεφαλή τον αναμάρτητο Θεάνθρωπο Ιησού και ψυχή το Άγιο Πνεύμα. Επιπλέον έργο της είναι ο διαρκής εξεγιασμός των πιστών. Το γεγονός ότι ο Ιησούς αποτελεί την κεφαλή της Εκκλησίας καθιστά σαφές ότι η αγιότητά του διαχέεται και στα υπόλοιπα μέλη του σώματός του, τα οποία αποκτούν δυνατότητα βίωσής της χάρη στη διαρκή αγιαστική δράση του Αγίου Πνεύματος. Το Άγιο Πνεύμα εξεγιάζει τους πιστούς μέσα από τα Ιερά Μυστήρια. Η Θεία Ευχαριστία, το βάπτισμα, το χρίσμα, η εξομολόγηση, το ευχέλαιο, η ιεροσύνη και ο γάμος είναι 7 θεοδίδακτοι και θεοσύστατοι τρόποι με τους οποίους ξεκινά η αυθαρσία του κτιστού και η ανάδυση της καινούργιας ζωής της διαφοροποιημένης προσωπικής υπόστασης από την πλεγμένη στα δίχτυα του θανάτου ατομική επιβίωση. Αλλά για να έχουν εξαγιαστική δράση τα μυστήρια της Εκκλησίας επάνω στα μέλη της, απαιτείται αγώνας από τα ίδια νίκης κατά των προσωπικών τους παθών και συμμόρφωσης με το Θείο θέλημα. Ωστόσο, και στην περίπτωση που τα μέλη της Εκκλησίας εμένουν στην αμαρτωλότητά τους, εκείνη δεν πάβει να διατηρείται Αγία, αφού Αγία παραμένει πάντοτε και η κεφαλή της και Άγιο το Πνεύμα που την εμψυχώνει. Γι' αυτό εξάλλου τα μέλη της αγωνίζονται διαρκώς να εξαγιάζονται, γιατί γνωρίζουν ότι η Εκκλησία είναι η πηγή της αγιότητος μέσα στην οποία βαπτίζονται καθημερινά. Μια άλλη ιδιότητα της Εκκλησίας είναι η καθολικότητα. Έγκυται στο ότι εκτείνεται σε όλες τις εποχές η καθολικότητα της Εκκλησίας. Η ύπαρξή της ξεκινά πολύ πριν την ανθρώπινη δημιουργία και εκτείνεται απεριόριστα.
Για εκείνη πάβει να υφίσταται ο χρόνος με τις τρεις διαστάσεις του, παρελθόν, παρόν, μέλλον, γιατί ανακεφαλαιώνει και καθιστά κενά τα πάντα. Για την Εκκλησία τα μέλη της κινούνται και ζουν ήδη από τώρα τα εσχατολογικά γεγονότα της συνάντησής τους με τη Βασιλεία του Θεού και της συμμετοχής τους σε αυτήν. Η καθολικότητα της Εκκλησίας αφορά όλη την οικουμένη στην οποία απευθύνεται. Ο Κύριος στέλνει τους μαθητές του να κηρύξουν το Ευαγγέλιο σε όλα τα έθνη, τονίζοντας ακριβώς την καθολικότητα και την ευρύτητα τη γεωγραφική των αποδεκτών του χριστιανικού μηνύματος. Σε αυτόν το καθολικό χαρακτήρα του Ευαγγελίου στηρίζεται εξάλλου και η ιεραποστολική δράση της Εκκλησίας. Η καθολικότητά της αφορά και το πλήρωμα της αληθείας που η ίδια κατέχει. Η Εκκλησία ως σώμα Χριστού διασώζει την Ορθοδοξία. Σε αυτό το δύσκολο και υψοκίνδυνο έργο σημαντικό ρόλο παίζει το συνοδικό σύστημα που επικρατεί σε αυτήν. Οι σύνοδοι, οικουμενικές ή όχι, είναι εκείνες που πάντοτε, ιδιαίτερα όμως σε δύσκολους χρόνους αναταραχών, θεολογούν και διατυπώνουν τις αλήθειες που ζουν. Τις αλήθειες της ζωής. Αυτό συμβαίνει γιατί οι σύνοδοι αποτελούν την αγωνία και την αιματηρή επίκληση της στρατευωμένης Εκκλησίας προς το Άγιο Πνεύμα για φωτισμό και σωτηρία. Ενώ τέλος το πλήρωμα της Εκκλησίας είναι η συνείδησή της που αποδέχεται και εγκρίνει ή απορρίπτει τις αποφάσεις των συνόδων. Τέλος, μια άλλη ιδιότητα της Εκκλησίας είναι η αποστολικότητα. Η Εκκλησία διατηρεί το χαρακτηριστικό της αποστολικότητας γιατί συναισθήθηκε από τον Ιησού Χριστό, ο οποίος απεστάλλει από το Θεό Πατέρα στον κόσμο. Έπειτα ο Ιησούς απέστειλε τους μαθητές του στον κόσμο για να κηρύξουν το Ευαγγελιό του. Οι μαθητές του οργάνωσαν τις τοπικές εκκλησίες χειροτονώντας επισκόπους, οι οποίοι με τη σειρά τους χειροτονούσαν και χειροτονούν πρεσβυτέρους και διακόνους. Κατά αυτόν τον τρόπο διασώζεται η αποστολική διαδοχή της Εκκλησίας. Αυτή η διαδοχή είναι κυρίως διάσωση της πληρότητας της εκκλησιαστικής κοινωνίας των τοπικών εκκλησιών με τον Χριστό και μεταξύ τους μέσα από την ορθή πίστη, την αληθινή και σωτήρια διδασκαλία. Πρόκειται λοιπόν για διαδοχή και συνέχεια όλης της οικονομίας του Θεού, της υποστάσεως και ζωής της Εκκλησίας, όλης της πληρότητας και της καθολικότητάς της. Αυτές λοιπόν είναι οι ιδιότητες της Εκκλησίας, ενότητα, αγιότητα, καθολικότητα και αποστολικότητα.
Παρακολουθείτε το ραδιοφωνικό σταθμό της Εκκλησίας της Ελλάδος και την εκπομπή Σύγχρονα Λειτουργικά Θέματα και Προβληματισμοί με τη Σμαραγδή Καράγιοργα. Ξεκινάμε σήμερα πρώτα Θεός να ασχοληθούμε με το ρόλο των λαϊκών στη Θεία Λειτουργία. Έτσι λοιπόν, εισαγωγικά, βλέπουμε πριν καλωσορίσουμε τον καλεσμένο μας, είπαμε δύο λόγια για το μυστήριο της Εκκλησίας, για την έννοια του όρου Εκκλησίας, για τις τρεις φάσεις της Εκκλησίας από την αρχή, όταν πρώτη φάση στο νου του Θεού, η δεύτερη φάση είναι από τον Αδάμ μέχρι την εμφάνιση του Χριστού και η τρίτη φάση είναι από την εμφάνιση του Χριστού του μέχρι τα έσχατα. Τα έσχατα, έτσι κι αλλιώς ζούμε τα έσχατα χρόνια τώρα. Και στην συνέχεια μιλήσαμε για τις ιδιότητες της Εκκλησίας, την ενότητα, την αγιότητα, την καθολικότητα και την αποστολικότητα και αναλύοντας όπως μας τα δίνει πολύ ωραία ο Αρχιμαντρίτης Ιωάννης Καραμούρης από την Αποστολική Διακονία της Εκκλησίας της Ελλάδος, βλέπουμε ταυτόχρονα και καταλαβαίνουμε και το ρόλο των λαϊκών. Το ρόλο των λαϊκών. Για να δούμε τώρα όμως ποια είναι τα μέλη της Εκκλησίας. Γιατί μέλη της Εκκλησίας δεν είμαστε μόνο εμείς οι λαϊκοί. Για την Εκκλησία την αποτελούν και οι Άγιοι Άγγελοι. Οι βαπτισμένοι χριστιανοί που ζουν σε αυτόν τον κόσμο, οι άνθρωποι που έχουν κοιμηθεί και εκείνοι που έζησαν πριν από την έλευση του Χριστού και αποδέχθηκαν το κήρυγμα του Θεανθρώπου στον Άδη. Όλοι αυτοί είμαστε τα μέλη της Εκκλησίας. Άγγελοι, βαπτισμένοι χριστιανοί και κοιμημένοι και αυτοί που έζησαν πριν την έλευση του Χριστού και αποδέχθηκαν το κήρυγμα του Θεανθρώπου στον Άδη. Οι Άγιοι Άγγελοι είναι ο πνευματικός κόσμος τον οποίο έπλασε ο Τριαδικός Θεός πρωτύτερα από οτιδήποτε άλλο. Οι άγγελοι αποτελούν και το πλήρωμα της πρώτης φάσης της Εκκλησίας, δηλαδή της επουράνιας, αλλά ταυτόχρονα αποτελούν μέλη και της εν χρόνω φανέρωσης Εκκλησίας. Είναι κατεξοχήν λειτουργικά όντα, αφού έργο των θρόνων, των χερουβίμ και των σεραφείμ είναι ο θεοπρεπής ύμνος του γέλ. Έργο των εξουσιών, των κυριοτήτων και των δυνάμεων είναι ο Τρισάγιος ύμνος, ενώ των αρχών, αρχαγγέλων και αγγέλων το Αλληλούια. Χαρακτηριστική είναι η παρατήρηση του Αγίου Ιωάννου του Χρυσοστόμου ότι σε κάθε θεία λειτουργία παρίστανται και συμμετέχουν μυριάδες αγγέλων και χιλιάδες αρχαγγέλων. Οι εν ζωή βαπτισμένοι χριστιανοί αποτελούν τα μέλη της επίγειας Εκκλησίας. Αυτή ονομάζεται στρατευωμένη γιατί βρίσκεται σε διαρκή πνευματικό αγώνα προκειμένου να εξαγιαστούν τα μέλη της και να αποκτήσουν την κοινωνία με το Τριαδικό Θεό. Οι και κοιμημένοι χριστιανοί αποτελούν τα μέλη της επουράνιας Εκκλησίας. Αυτή αποκαλείται θριαμβεύουσα γιατί έχει ολοκληρώσει το έργο της. Έχει κερδίσει τη διαρκή παραμονή της κοντά στο Θεό και συγκροτεί πλέον κοινωνία Αγίων δίχως το κίνδυνο της πτώσης. Μέλη της Εκκλησίας είναι και όσοι έζησαν κατά τρόπο δίκαιο και άγιο πριν την έλευση του Ιησού στον κόσμο. Αυτοί οι άνθρωποι παρέμεναν δέσμοι του θανάτου μέχρι τη στιγμή που ο Θεάνθρωπος Ιησούς κατέβηκε στον Άδη μετά το σταυρικό του θάνατο και κήρυξε το Ευαγγέλιο και την Αναστασή του. Από εκείνη ακριβώς την ώρα, όλοι οι δίκαιοι της Παλαιάς Διαθήκης καθίστανται μέλη της θριαμβεύουσας επουράνιας Εκκλησίας. Γι' αυτό η στρατευωμένη Εκκλησία τιμά κατά την Κυριακή πρώτης γεννήσεως του Χριστού όλους όσους ευαρέστησαν το Θεό από τον Αδάμ μέχρι τον Ιωσήφ, τον Μνήστορα της Υπεραγίας Θεοτόκου. Τα μέλη της στρατευωμένης Εκκλησίας βρίσκονται σε διαρκή επικοινωνία και σε άρρηκτη σχέση με τη θριαμβεύουσα. Σε κάθε θεία λειτουργία μνημονεύονται τα ονόματα των κεκοιμημένων όχι ως απλή αναφορά όσων απουσιάζουν, αλλά ως βεβαιότητα ότι είναι παρόντες και ότι η Εκκλησία ξεπερνά τις διαστάσεις του χρόνου βιώνοντας έντονα την πορεία της προς τα έσχατα, δηλαδή τη θέωσή της. Αλλά και η θριαμβεύουσα Εκκλησία πρεσβεύει στο Θεό για τη στρατευωμένη ώστε να μπορεί και η ίδια να αντιμετωπίζει νικηφόρα τους πειρασμούς και τις δοκιμασίες και να κερδίσει την αγιότητα.
Εδώ όμως θα σταματήσουμε, θα πάρουμε έτσι λίγο μια μουσική ανάσα, όπως λέμε ραδιοφωνικά, για να υποδεχθούμε στη συνέχεια τον σημερινό μας καλεσμένο. Ραδιοφωνικό σταθμό της Εκκλησίας της Ελλάδος και την εκπομπή «Σύγχρονα λειτουργικά θέματα και προβληματισμοί» με τη Σμαραγδή Καράγιωργα. Σήμερα ξεκινάμε μια σειρά εκπομπών για το ρόλο των λαϊκών στην Θεία Λειτουργία. Κάναμε έτσι έναν πρόλογο γενικό για τον όρο Εκκλησία, τις τρεις φάσεις Εκκλησίας, τις ιδιότητες της Εκκλησίας, να τις ξαναπούμε, ενότητα, αγιότητα, καθολικότητα και αποστολικότητα. Και στη συνέχεια για τα μέλη της Εκκλησίας. Τα μέλη της Εκκλησίας είναι οι βαπτισμένοι χριστιανοί, είναι οι θριαμβαίοι στρατευμένοι, αυτοί που ζούμε τώρα εδώ και πιστεύουμε, είναι στον Χριστό, εννοείται, είναι η θριαμβεύουσα, και κοιμημένοι μας δηλαδή, είναι οι άγγελοι, οι Άγιοι Άγγελοι, και είναι επίσης και οι της Παλιάς Διαθήκης που πίστεψαν στο κήρυγμα, στο Χριστό, όταν εκείνος κατέβηκε στον Άδη. Η Εκκλησία είναι σώμα Χριστού. Κεφαλή είναι ο Κύριος Ιησούς Χριστός και σώμα όλοι οι χριστιανοί, κληρικοί και λαϊκοί, άντρες και γυναίκες, χωρίς καμία διάκριση και δίχως άλλη διαβάθμιση, όπως θα δούμε. Η κεφαλή και το σώμα συνυπάρχουν, δεν υπάρχουν απλώς χωριστά. Μπορεί και πρέπει να διακρίνονται και να διαφοροποιούνται, αλλά ουδέποτε να αυτονομούνται και να ανταγωνίζονται, διαφορετικά οδηγούμαστε σε ακροτηριασμό. Κάθε βαπτισμένος χριστιανός με το μυστήριο του χρίσματος συμμετέχει στο τριπλό αξίωμα του Ιησού, δηλαδή στο προφητικό,
το ιερετικό και το βασιλικό. Αυτή η συμμετοχή όλων των χριστιανών, κληρικών και λαϊκών στο τριπλό αξίωμα του Ιησού τους δίνει την δυνατότητα της προσωπικής σωτηρίας, αλλά και τους υπογραμμίζει και την ανάγκη συνεργασίας για την πνευματική προκοπή όλου του εκκλησιαστικού σώματος. Όμως εγώ πολύ σας κούρασα, σταματάω εδώ για να καλωσορίσουμε τον κύριο Χρήστο Πανάγου, τον θεολόγο, μουσικοδιδάσκαλο και υποψήφιο διδάκτορα της θεολογικής σχολής. Κύριε Πανάγου, καλώς ορίσατε. Καλώς σας βρήκα, κύριε Καράγιωργα. Τις καλύτερες ευχές μου στους ακροατές και στις ακροάτριες και ειδικώς στις ακροάτριες λόγω της εκπομπής σήμερα, ειδικώς στις ακροάτριες του ραδιοφωνικού σταθμού της Εκκλησίας της Ελλάδος. Αυτό προλέγεται ότι θα μας κάνετε και λόγο για το ρόλο των γυναικών στην Θεία Λειτουργία. Έτσι, έτσι, ακριβώς, ακριβώς. Γιατί είναι μια ευκαιρία να πούμε κάποια πράγματα που έχουν ξαναυποθεί, αλλά είναι και σε εμάς σήμερα η μέρα που μας δίνεται η ευκαιρία να τα πούμε για μία ακόμη φορά, διότι είναι τόσοι πολλοί αιώνες, να θυμίσω έτσι λίγο τη φράση του Φουντούλη, του καθηγητή της λειτουργικής, που έλεγε 400 χρόνια σκλαβιάς τουρκοκρατίας μας γύρισαν πολύ πίσω, αλλά ακόμα αυτά πληρώνουμε. Εννοούσε ότι στη λειτουργική και στην λατρεία της Εκκλησίας δυστυχώς κάποια πράγματα παγιώθηκαν μέσα στην τουρκοκρατία και κάποιες αντιλήψεις παράλληλα, αλλά αυτές δυστυχώς δεν εκκριζώθηκαν ακόμη και σήμερα, παρότι έχουν περάσει 200 χρόνια πλέον από τότε που ελευθερωθήκαμε. Γι' αυτό λοιπόν με αυτή την ευκαιρία σήμερα να υπούμε μερικά πράγματα και ειδικά για το ρόλο των γυναικών. Μικρή διακοπή και συνεχίζουμε. Η ώρα είναι 3:30. Ακούτε το ραδιοφωνικό σταθμό της Εκκλησίας της Ελλάδος. Θα ξεκινήσουμε, κύριε Πανάγου, με το ρόλο των γυναικών, ή θέλετε να μας πείτε για το ρόλο των λαϊκών, όπως εσείς νομίζετε. Μπορούμε να το πούμε και μετά για το ρόλο των λαϊκών. Μιας και της γυναικός τα Κρήτο, όπως γνωρίζουμε από την βυζαντινή μας ιστορία, θα ήθελα να πω το εξής. Και τα μεν και τα δε. Και τα μεν και τα δε, έτσι ακριβώς. Και Εύα και Παναγία. Και έτσι, έτσι. Εκκλησιακός ερεί τα Φαύλα και εκκλησιακός ερεί τα Κρήτο. Η Κασιανή, όπως γνωρίζουμε, το είχε πει αυτό. Ξέρετε, υπάρχουν σήμερα στην λατρεία της Εκκλησίας κάποια πράγματα τα οποία με τον τρόπο που γίνονται δυστυχώς παρερμηνεύονται από ορισμένους ανθρώπους καλοπροαίρετα. Δεν μιλάω για κακή προαίρεση, αλλά παρερμηνεύονται. Για παράδειγμα, βλέπουμε μέσα στην Εκκλησία κάθε τι έχει μία τάξη, μία σειρά. Και αυτή η τάξη, αυτή η σειρά που υπάρχει συμβολίζει πρώταν κάτι. Όμως, πολύ νωρίτερα στην Αγία μας Εκκλησία υπήρχε ένας ρεαλιστικός χαρακτήρας, δηλαδή μια πραγματική ανάγκη η οποία εκαλύπτεται. Ας πούμε λίγο δηλαδή για το θεσμό των διακονισών, που έχουν γραφεί πολλά και καλά πράγματα και άκρως διαφωτιστικά. Και παλαιότερα γράφησαν και τώρα ακόμη γράφονται. Οι διακόνισες, κύριο μέλημά τους και ο λόγος, η αιτία που ενεφανίστη ο θεσμός των διακονισών, ήταν για να εξυπηρετήσουν σε κάποια συγκεκριμένες στιγμές, όχι σε όλο το μυστήριο, σε κάποιες συγκεκριμένες στιγμές εξυπηρετούσαν κάποια συγκεκριμένη ανάγκη της Εκκλησίας που αφορούσε, πάλι θα πω τη λέξη, σε συγκεκριμένα μέλη της Εκκλησίας. Και να διευκρινίσω τι εννοώ. Όταν στην αρχαία μας Εκκλησία είχαμε την βάπτιση των ενηλίκων, δεν είχε δηλαδή ακόμη επικρατήσει ο νήπιο βαπτισμός όπως έχουμε εμείς σήμερα. Εκείνη την εποχή λοιπόν υπήρχαν άνδρες και γυναίκες οι οποίοι ήταν ενήλικες και μετά την κατήχησή τους προσέρχονταν στο βάπτισμά τους, μετά από αυτήν την μίηση στο χριστιανισμό, μπορούσαν πλέον να είναι μέλη της Εκκλησίας, όπως ωραία στο πρώτο μέρος της εκπομπής εσείς αναλύσατε και αναπτύξατε ποια είναι η Εκκλησία,
και πώς έγιναν τα πράγματα, να γίνουν μέλη της Εκκλησίας και ο καθένας να έχει την θέση του μέσα σε αυτήν την τάξη της Εκκλησίας μας. Οι γυναίκες, όταν γινόταν το βάπτισμά τους, επειδή γνωρίζουμε και σήμερα από τον Ιππιο Βαπτισμό το βλέπουμε αυτό, ότι χρήεται με έλαιον όλο το σώμα του βαπτιζομένου. Βλέπουμε σήμερα στις βαπτίσεις το μωράκι να το αλήφουν με αυτό το έλαιον σε όλο του το σώμα και μετά να γίνεται η τριπλή ανάλυση κατάδυσης. Εκείνη την εποχή λοιπόν, επειδή είχαμε ενηλίκους, είχαμε τον θεσμό των διακόνων, οι οποίοι διάκονοι εξυπηρετούσαν ως προς αυτό το σημείο, για δε τις γυναίκες, τις ενήλικες γυναίκες, δια να αποφευθεί, όπως λένε τα ιερά μας βιβλία και η ιερά μας παράδοσης, για να αποφευθεί ο σκανδαλισμός να γίνει χρήση με το έλαιον από έναν διάκονο σε μία βαπτιζομένη ενήλικο γυναίκα, γι' αυτό το λόγο δημιουργήθηκε ο θεσμός των διακονισών και κατά το βάπτισμα εκείνες ανελάμβανον αυτό, να χρείουν την βαπτιζομένη ενήλικο γυναίκα. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο λοιπόν βλέπουμε πως η Αγία μας Εκκλησία με το Άγιο Πνεύμα καθοδηγό να μας δείχνει ποιο είναι το ενδεδειγμένο μέσο και η ενδεδειγμένη ενέργεια για να μπορέσουμε εμείς να μην αφενός σκανδαλιστούμε, αφετέρου να λάβουμε την ευλογία από το μυστήριο από την, ή την μυστηριοειδή τελετή, όπως στην δογματική θα λέγαμε, για τον αγιασμό ή για άλλες ακολουθίες περιστατικές με το πι κεφαλαίο. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο λοιπόν βλέπουμε ότι η Αγία μας Εκκλησία τι κάνει, δημιουργεί έναν θεσμό, δείχνει με αυτόν τον τρόπο την μέρημνά της και κυρίως ότι δεν υπάρχει καμία υποτίμηση, αντιθέτως υπάρχει προστασία αυτού του παυλίου ρητού ουκ ένι άρσεν και θήλη, δεν υπάρχει αρσενικό και θηλυκό, λέει μέσα στην εν Χριστώ πραγματικότητα, πάντες γαρ εν εσμέν, όλοι μας είμαστε ένα εν Χριστώ Ιησού. Στη δοτική. Ερώτηση, πότε δημιουργείται αυτός ο θεσμός, υπάρχει κάποια επίσημη δημιουργία του? Βέβαια, πολύ ωραία έτσι, και ευχαριστώ για την ερώτηση και για την επιλογή των όρων σας. Πραγματικά, εάν υπάρχει κάτι επίσημο έτσι, γιατί επειδή προσφάτως πάλι συζητούσαμε κάτι και λέγαμε για τις εορτές, πώς προέκυψαν. Οι εορτές δεν προκύπτουν, ή αυτό που συζητάμε για τις διακόνησες, οι θεσμοί, τα διακονήματα μέσα στην Εκκλησία, δεν προκύπτουν ως μία έτσι, επίσημον οδηγία, σαν να είναι μια πολυεθνική εταιρεία που κάποια στιγμή το Δέλτα Σίγμα αποφασίζει κάτι να κάνουν οι υπόλοιποι υφιστάμενοι. Δεν είναι έτσι, είναι το ακριβώς αντίθετο στην Εκκλησία. Στην Εκκλησία αποφασίζουν οι λαϊκοί, μάλλον οι λαϊκοί είναι εκείνοι οι οποίοι εξητούν κάτι. Και με το φωτισμό του Αγίου Πνεύματος η Αγία μας Εκκλησία, δηλαδή όλοι μας, καταλήγουμε στην δημιουργία αυτού του θεσμού. Γι' αυτό και έχουμε τις κληρικολαϊκές συνάξεις και συνελεύσεις, που στην Εκκλησία τη σύγχρονη υφίστανται στην Κύπρο, στην Αμερική, έτσι, και που υπήρχαν και στα πρώτα χριστιανικά χρόνια. Ναι, βέβαια υπήρχαν άλλες συνθήκες τότε. Ναι, αλλά θέλω να πω, μια και λέτε για κλήρο και λαό, είναι κάτι το οποίο υπάρχει και σήμερα. Στον χώρο του χριστιανισμού. Λοιπόν, τώρα όσον αφορά τη θεσμοθέτηση. Η θεσμοθέτηση γίνεται στους πρώτους χριστιανικούς αιώνας, όπου επικρατούσε, όπως είπαμε, ο βαπτισμός των ενηλίκων. Ναι, αλλά εγώ θα σας ρωτήσω τώρα κάτι άλλο. Εσείς θέτετε σαν κάτι το πρακτικό το θέμα των ενηλίκων. Και με αυτή τη λογική, αν το πάρουμε και θα το δούμε και στη συνέχεια, κύριε Πανάγου, ο θεσμός των διακονισών δεν έχει καταργηθεί ποτέ. Και σήμερα στο βάπτισμα των Ιππίων έχουμε τη διακόνηση, να το πούμε έτσι, του ναού που συμμετέχει. Σωστά. Είναι η διακόνηση που θα καθαρίσει το ιερό. Αυτή που τη δίνουμε άλλο όνομα, αλλά στην ουσία διακονεί. Με συγχωρείτε, αλλά κοιτάξτε, και εγώ ως πρωτοψάλτης διακονώ στην Εκκλησία. Ναι, μιλάμε για τη γυναίκα τώρα. Αλλά τι γίνεται, οποιαδήποτε υπηρεσία εν ώρα λατρείας
ονομάζεται διακόνημα. Είναι διακόνημα, ακριβώς. Έτσι. Ακριβώς. Αλλά ο θεσμός των διακονισών ήταν κάτι διαφορετικό. Ήταν κάτι διαφορετικό. Να σας πάω και πιο πίσω. Βεβαίως. Οι μαθήτριες του Χριστού. Έτσι. Και τα έτσι, πρώτα έτσι. Χριστιανικά γεύματα. Έτσι. Γιατί και εκεί έχουμε και επώνυμες κάποιες. Έτσι, έτσι, ακριβώς. Ακριβώς, έτσι. Εκεί είναι, εκεί είναι. Εκεί θα βρούμε την αλήθεια του πράγματος και πώς ξεκινάει κάτι και πώς μέσα στο διάβα της ιστορίας με όλες τις ανάγκες τις ποιμαντικές που ανακύπτουν στην Εκκλησία πώς αυτό δημιουργεί πλέον το ένα δημιουργεί το άλλο και φτάνουμε εμείς στο σήμερα και λέμε τι μπορούμε σήμερα να πάρουμε από τότε το οποίο να έχει σχέση και να είναι συμβατό με τις δικές μας ανάγκες της σημερινής εποχής και όχι να είναι μια έτσι πώς να πούμε ευχάριστη ανάμνηση από το παρελθόν την οποία έτσι να την ξανακάνουμε γιατί τότε ήταν ωραία κάθε διακόνημα στην Εκκλησία και κάθε διάκονος ή διακόνησα με δέλτα μικρό και όχι κεφαλαίο τώρα κάθε ένας υπάρχει κάποιος λόγος που υπάρχει έτσι λοιπόν οι μαθήτριες του Χριστού μας και γι' αυτό ξεκίνησε την εκπομπή λέγοντας απαντώντας σε εσάς από που να ξεκινήσουμε και σας λέω από την γυναίκα γιατί μέσα στην εκκλησία η γυναίκα βρήκε σε ένα ταραγμένο κόσμο βρήκε την ισότητα της, την ισοτιμία της το ισόκυρον και εισάξιον μέσα σε αυτήν την ταραγμένη κοινωνία μέσα στον χριστιανισμό. Άρα πάντως μας ορίσατε και είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι ο θεσμός αυτός διακονούμε όλοι στην εκκλησία έτσι και η γυναίκα σήμερα που θα φτιάξει το πρόσφορο κλπ. Αλλά όμως η διακόνηση, αυτό το οποίο λέμε σήμερα με το δέλτα κεφαλαίου είναι κάτι άλλο. Χρησιμοποιείται βασικά να το ανακεφαλαιώσουμε στο βάπτισμα των ενηλίκων γυναικών. Και όταν καθιερώνεται πλέον ο νήπιο βαπτισμός, είναι λογικό ο ρόλος αυτός να ατονεί. Δεν έχει όμως καταργηθεί ποτέ από ό,τι ξέρω. Ακριβώς. Γιατί αν δημιουργηθούν πάλι οι συνθήκες, ακριβώς. Αν δημιουργηθούν πάλι οι συνθήκες που αυτό θα είναι έτσι και θα χρειαστεί, βεβαίως θα επαναφερθεί ο θεσμός. Όμως θα είναι καλό από την εμπειρία της Εκκλησίας μας πάλι να δούμε και ποια ήταν τα προβλήματα αυτού του θεσμού. Είχαμε χειροτονία των διακόνησεων, έτσι όπως έχουμε και χειροτονία των διακόνων. Ναι, ο όρος χειροτονία, χειροθεσία έχει αναλυθεί σε μια πάρα πολύ έτσι, ενδιαφέρουσα διατριβή, διδακτορική διατριβή και εκεί πέρα του καθηγητού του Θεοδόρου. Ευάγγελος Θεοδόρου, ναι. Έτσι, και εκεί πραγματικά μπήκαν τα πράγματα στη θέση τους μέσα από την έρευνα που έκανε ο σεβαστός λογιμότατος κύριος καθηγητής. Είναι μια χειροτονία, χειροθεσία. Στην εποχή εκείνη ο όρος αυτός χρησιμοποιείται διακρήτως. Και κυρίως στα μέρη της Ανατολής και γινόταν μέσα στο Ιερό Βήμα. Μέσα στο Ιερό Βήμα, ακριβώς. Αυτό είναι. Και ήταν και η ίδια η ευχή με τη χειροτονία των διακόνων. Δεν ήταν διαφορετική. Υπάρχουν κάποιες διαφορές, ναι. Ναι. Βέβαια, ξέρετε, σήμερα ο διάκονος κάνει κάποια άλλα πράγματα στην Εκκλησία. Και δεν κάνει κάποια άλλα που έκανε παλαιότερα. Και γι' αυτό και έχει διατηρηθεί. Ακριβώς, δηλαδή θα πρέπει να έχουμε στο νου μας όταν λέμε και καλώς κάνουμε και τα διευκρινίζουμε αυτά για να μην δημιουργηθούν οι παρανοήσεις. Έτσι. Ο ρόλος του διακόνου αρχικός ήταν οι 7 διάκονοι όπου είχαν επιφορτιστεί με την υπηρεσία στις τράπεζες για να πηγαίνουν να σερβίρουν το φαγητό, θα το πω πολύ απλά, δεν είναι μόνο αυτό βέβαια, αλλά η διακονία των τραπεζών και να έχουν μια μέρημνα. Αυτό έτσι ήταν ο θεσμός των διακόνων. Σιγά σιγά όμως, μέσα στην λατρεία της Εκκλησίας μας, έχουμε τους διακόνους με δέλτα μικρό. Όλους αυτούς τους ανθρώπους που είναι μέσα στη λατρεία και συμβάλλουν ο καθένας. Κάποια στιγμή όμως έχουμε αυτήν τον πρώτο βαθμό ιεροσύνης. Έχουμε τους διακόνους, έχουμε τους ιερείς και έχουμε και τους επισκόπους. Και γίνεται κάποια στιγμή μες στην εκκλησία αυτή η διάκριση και έχουμε πλέον διακόνους με δέλτα κεφαλαίο σε έτσι, αντιδιαστολή ή μάλλον σε διαφοροποίηση για να είναι σωστά, σε διαφοροποίηση από το διάκονο με δέλτα μικρό. Γι' αυτό λοιπόν το λόγο έχουμε τώρα μία χειροτονία διακόνου και αυτός ο διάκονος ο σημερινός σαφώς έχει την αναφορά του στη διακονία εκείνης της εποχής.
εκκλησίες με τους άνδρες διακόνους εκείνης εποχής, όμως σήμερα κάποια πράγματα είναι, έχουν διαφοροποιηθεί στην διακονία του σήμερα από εκείνα που γινόταν τότε. Όχι όμως ο κύριος σκοπός. Αυτό δεν έχει διαλυωθεί προς Θεού. Έχουν αλλάξει συνθήκες στην εκκλησία μας. Έτσι λοιπόν, σήμερα ακούμε τα στήρας εν σοφία πρόσχομαι. Και μετά επαγγέλλεται το πιστεύω. Ο διάκονος ήταν εκείνος που σήμερα ακόμα το λέμε στην λειτουργία. Όσοι κατηχούμενοι προέλθετε, μύτης των κατηχουμένων, όσοι πιστοί. Ήταν ο χωροφύλακας τρόπον την αστυνομικό στη Θεία Λειτουργία, έτσι. Ήταν, ναι, ήταν ένα ακόμα διακόνημα του διακόνου εκείνης της εποχής. Σήμερα, ο οποίος φρόντιζε οι κατηχούμενοι να μην είναι από ένα σημείο και μετά στη Θεία Λειτουργία, έτσι, να είναι στο αυτό. Φρόντιζε για το πώς θα σταθούν οι λαϊκοί, βοηθούσε. Σοφία, ορθή, σοφία, τελεία. Ορθή, ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου. Το ανάγνωσμα. Ορθή, δηλαδή σε όσους. Να είμαστε ορθοί. Δηλαδή μας έλεγε πότε να σηκωθούμε. Και τώρα έβγαινε, ξέρετε, τα ακούμε σήμερα και ακούμε πολλές φορές όλοι μαζί. Πέστε αυτό όλοι μαζί. Να βγαίνει κάποιος να λέει. Αυτό ήταν η ιδέα του διακόνου εκείνη. Σηκωθείτε όρθιοι, γιατί αυτό που θα ακουστεί είναι η σοφία του Ευαγγελίου. Και το είπατε σήμερα. Και πολύ ωραία, κύριε Πανάγου, σοφία τελεία. Ναι, μα έτσι είναι και στα κείμενα. Έτσι, είναι στα κείμενα, αλλά ο τρόπος που λέγεται στη Θεία Λειτουργία δεν γίνεται κατανοητό. Τι να σας πω. Υποσημείωση δική μου. Κλείνει η παρένθεση. Ναι, ο καθένας τις εμπειρίες του. Ναι, και εγώ μερικές φορές το έχω ακούσει να συνεχθέρεται χωρίς τελεία και να υπάρχει. Άλλοτε το ακούω πεντακάθαρα. Εγώ εκεί που το ακούω πολλές φορές, όπου συνήθως πηγαίνω, το ακούω πεντακάθαρα. Και έχει σημασία και η τελεία και το κόμμα. Βέβαια. Αλλοιώνεται όλο το νόημα. Είναι σοφία, έχει άνω τελεία. Ορθή ακούσαμε το Αγίου Ευαγγελίου. Άρα για να επανέλθουμε στις διακόνησες, μπορούμε σε μια άλλη εκπομπή να μιλήσουμε και για τους διακόνους. Από ό,τι βλέπουμε λοιπόν, υπάρχει αυτός ο θεσμός, γίνεται χειροτονία, χειροθεσία κανονικά και μέσα στο Ιερό Βήμα, κυρίως στα μέρη της Ανατολής, και βοηθούν στο βάπτισμα των γυναικών. Ήταν ένα από τα κύρια διακονήματα, ένα από τα κύρια, και ίσως η γενεσιουργός αιτία, ίσως. Καλά, η γενεσιουργός αιτία είναι η αγάπη της Εκκλησίας για τα μέλη της, αυτό είναι η γενεσιουργός αιτία. Αλλά γενικότερα αυτό είναι που δημιούργησε τις συνθήκες και βλέπουμε πως η Αγία μας Εκκλησία, ακούγοντας τις ανάγκες, δημιουργεί αυτά τα οποία πρέπει να δημιουργήσει για να θεραπεύσει αυτές τις ανάγκες του πληρώματός της. Και η ενορία και η εκκλησία, και εσείς το ξέρετε καλύτερα από μένα, και έτσι και πρέπει να είναι, έχει σχέση με τους ενορίτες της και μετά τη Θεία Λειτουργία, και προφανώς οι διακόνησες αυτές είχαν και ένα διακόνημα να επισκέπτονται τις γυναίκες πιστούς για διάφορους λόγους στα σπίτια τους. Έτσι. Έτσι ακριβώς. Να μεταφέρουν την Θεία Κοινωνία σε σπίτια. Σε άλλες γυναίκες. Γιατί ξέρουμε, γι' αυτό τώρα πολύ καλά κάνουμε και τα αναλύουμε για να φανεί και η διαφορά αυτό που είπαμε στην αρχή με τις συνθήκες. Εκείνη την εποχή τη Θεία Κοινωνία την επήγαιναν στα σπίτια των γυναικών. Την επήγαιναν τη Θεία Κοινωνία για να κοινωνήσουν κάποιον στο σπίτι του. Πράγμα το οποίο το κάνουμε και σήμερα, όταν κάποιος είναι ασθενής και κολλείεται να έρθει στο ναό. Σήμερα βέβαια πηγαίνει ο ιερέας. Πηγαίνει ο ιερέας, ναι. Από εκείνη όμως, ίσως εκείνη την εποχή, δεν ήταν ωραίο. Ήταν η αποφυγή του σκανδαλισμού. Ωραίο ήταν να πάει ο ιερέας να αγιάσει το σπίτι. Αλλά για την αποφυγή του σκανδαλισμού φρόντιζαν όταν σε κάποιο σπίτι υπήρχε μια χείρα με την οικογένειά της. Υπήρχε κάποια γυναίκα η οποία ανήκε σε εκείνη την κατηγορία των παρθενευουσών, δηλαδή γυναίκες οι οποίες είχαν αφιερωθεί στην εκκλησία, δεν ήταν μοναχές, αλλά ήταν η τάξη των παρθενευουσών. Και από εκείνη την τάξη λαμβάνονταν οι διακόνησες. Και αυτά αναφέρονται και στις αποστολικές διαταγές, εκείνο το βιβλίο το γνωστό, έτσι, τις αποστολικές διαταγές. Και μάλιστα προϋπόθεση μία από αυτή ήταν να έχουν συμπληρώσει το 60 έτος ηλικίες τους. Έχουμε λοιπόν κάποιες προϋποθέσεις για να γίνει κάποια διακόνισσα και κάποια
και κάποιες συνθήκες οι οποίες δημιουργούν την ανάγκη για την διακόνησα. Δεν είναι απλό σήμερα να λέμε «Α, ωραία, είχαμε διακόνησες, άρα να έχουμε και σήμερα». Και δεν τι θα γίνει, θα βγει η διακόνησα σήμερα να μας λέει «Σοφία ορθή, ακούσουμε το Αγίου Ευαγγελίου». Μα τότε αυτό, αφού το κάνει ο διάκονος, γιατί να έχουμε και μια διακόνησα? Ποιο πρόβλημα θα μας λύσει? Εδώ είναι το θέμα μας. Στη λατρεία της Εκκλησίας λύνουμε τα προβλήματά μας. Στη λατρεία της Εκκλησίας θεραπεύουμε τις ποιμαντικές, τις κατηχητικές, τις λατρευτικές ανάγκες μας. Δεν δημιουργούμε θεσμούς για να δημιουργήσουμε ένα πρόβλημα πάνω σε ένα άλλο πρόβλημα και να έχουμε μετά πολλά προβλήματα να λύνουμε. Είναι η σοφία της Εκκλησίας μας. Το Άγιο Πνεύμα μας καθοδηγεί σε αυτό. Επομένως, από τη στιγμή που αυτό το κάνει κάποιος, γιατί να βάλουμε και κάποιον άλλο να το κάνει? Δεν μπορεί να είναι δύο να κάνουν το ίδιο πράγμα. Η Αγία μας Εκκλησία λοιπόν θεωρεί διακόνηση μας χρειάζεται γι' αυτό. Για να μεταφέρουν τη Θεία Κοινωνία, για να χρείουν την βαπτιζωμένη, και μάλιστα έχουμε εκείνη την εποχή στις Αποστολικές Διαταγές αυτό το βιβλίο που γράφει μέσα «Χάριν ευπρεπίας, ο διάκονος έχριε την βαπτιζωμένη στο μέτωπό της μόνο και τα υπόλοιπα μέρη του σώματος χρειόταν από τη διακόνηση». Δηλαδή δεν καταργούμε κάποιον για να βάλουμε κάποιον άλλο στη θέση του. Αλλά κάνουμε αυτό, τι ωραία έκφραση, χάριν ευπαιτίας για την αποφυγή σκανδαλισμού. Βλέπουμε έναν διάκονο να χρεί το λάδι κατά τη βάπτιση στο μέτωπο της μια γυναίκα, εντάξει, και από εκεί πέρα το υπόλοιπο έργο το αναλαμβάνει η διακόνησα. Επομένως βλέπουμε ότι οι διακόνησες είχαν κάποιο λόγο για να γίνει μία διακόνησα και υπήρχαν κάποιες προϋποθέσεις για να έχουμε διακόνησες. Άρα είναι ένα σύνθετο ζήτημα που έχει πολλές πτυχές και δεν είναι κάτι απλώς να κάνουμε και να θεωρηθεί αυτό ότι είναι μία υποτίμηση της γυναίκας. Το αντίθετο είναι. Είναι η αξιοποίηση και ο σεβασμός προς την γυναίκα μέσα στην Εκκλησία εδόθη και όχι έξω. Έξω με άλλες, έξω από την Εκκλησία δηλαδή, στα κοσμικά σχήματα δόθηκε κάποια στιγμή, αλλά με πολύ αργούς ρυθμούς και με πολλούς και διαφορετικούς σκοπούς. Στην Εκκλησία τα πράγματα μας είναι απλά. Ο Απόστολος Παύλος, ουκ ένι άρσεν και θήλη. Δεν υπάρχει άντρας και γυναίκα. Είμαστε όλοι εν Χριστώ Ιησού και μέλη της Εκκλησίας Του. Αυτό είμαστε όλοι. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο λοιπόν βλέπουμε την γυναίκα να αξιοποιείται σε εκείνο που είναι καλύτερο για εκείνη. Και όχι σε κάτι που θα ήταν ενάντια στην φύση της. Γιατί ο Θεός πλάθει τον κόσμο, δημιουργεί τον κόσμο, πλάθει τον άνθρωπο και με τα δικά του χαρίσματα. Το κάθε πλάσμα του Θεού έχει τα δικά του χαρίσματα. Δεν θα βάλουμε να κλείσουμε έναν αετό να τον κάνουμε να περπατάει στη γη. Δεν είναι αυτή η δουλειά του αετού. Ούτε θα προσπαθήσουμε να κάνουμε άλλα πράγματα. Η διαστροφή της φύσεως του εμβίου όντως δημιουργεί όλα αυτά τα προβλήματα και αυτή την φαυλότητα στον κύκλο των προβλημάτων. Έτσι λοιπόν στην Εκκλησία μας έχουμε, θυμάμαι, μιας και υπάρχει και οικογενειακή παράδοση στην προσωπική μου οικογένεια, τη διακόνησα Ολυμπία. Δηλαδή το όνομα Ολυμπία είναι μία από τις διακόνησες την οποία διάκονον χειροτένησεν ο Αρχιεπίσκοπος Κωνσταντινοπόλος Νεκτάριος κατά το τέλος του 4ου αιώνος, σύμφωνα με την μαρτυρία του ιστορικού, την εκκλησιαστική ιστορία, Σωζομενός. Εκεί βλέπουμε για ποιο λόγο ατόνισε τώρα ο θεσμός αυτός. Γιατί εξέλιπον οι συνθήκες οι οποίες είχαν δημιουργήσει την ανάγκη αυτή. Επικράτησε ο νήπιο βαπτισμός. Σήμερα το να πάει κάποιος ιερέας στο σπίτι να κοινωνήσει μία ασθενή γυναίκα δεν είναι πρόβλημα, δεν δημιουργεί, δεν προσκρούει κάπου σε κάποια ευπρέπεια, οπότε πηγαίνει, κοινωνάει, η βάπτιση γίνεται στην εκκλησία μας και από εκεί πέρα λύνονται όλα αυτά τα θέματα. Βέβαια βάπτισμα ενηλίκων έχουμε
και λόγω της ιεραποστολής, αλλά έχουν βρεθεί δικλείδες ασφαλείας και δεν υπάρχει επίσης πάλι πρόβλημα, κύριε Πανάγου. Έτσι ακριβώς. Να πούμε και το άλλο, το, αυτό που έχουμε πει και πάλι στις εκπομπές, που πόσο πολύ μου αρέσει, το βαπτιστήριο, που δεν έχουν οι εκκλησίες σήμερα βαπτιστήρια. Η βάπτιση δεν γινόταν με μια κολυμβήθρα μπροστά στο Σολέα. Υπήρχε βαπτιστήριο, δηλαδή ειδικό δωμάτιο, χώρος που έχει συμβολισμό μέσα στα πλαίσια της βυζαντινής ναοδομίας, μέσα στο ναό όλα συμβολίζουν κάτι. Δεν είναι απλώς μόνο η πρακτική τους διάσταση, αλλά συμβολίζουν κάτι. Το βαπτιστήριο βρισκόταν σε ένα συγκεκριμένο σημείο και μάλιστα σε χαμηλότερο σημείο από το ναό. Και μέσα σε αυτό υπήρχε και γινόταν η βάπτιση. Και από εκεί και πέρα μετά ανέβαιναν από το βαπτιστήριο οι βαπτιστέντες, ανέβαιναν από το βαπτιστήριο στο ναό, από σκάλα. Και αυτός δήλωνε η τριπλή ανάδυση και η τριπλή κατάδυση στη βάπτιση, δηλώνει το συνετάφι με νουν το βαπτίσμα της δια του βαπτίσματος εις τον θάνατον αυτού. Κάποιοι δηλαδή, νέοι σήμερα καινούργοι έχουν φτιάξει βαπτιστήρια, ελάχιστοι βέβαια. Αλλά είναι πολύ χαρμόσυνο αυτό. Mm. Αυτό είναι χαρμόσυνο. Το χαίρομαι, το έχω δει και πολύ το χαίρομαι ότι υπάρχουν αυτά. Γιατί τότε θα κάνουμε αυτό που γράφει ο Σμέμαν, η Εκκλησία, η πίστη μας, η νικήσασα των κόσμων. Θα διδαχθεί ο κόσμος. Σήμερα, γιατί η βάπτιση τελειούται, λέει, το βάπτισμα και το χρήσμα, λέει ο Σημεών Θεσσαλονίκης, τελειούται με τη μετοχή στη Θεία Ευχαριστία. Σήμερα κάνουμε τη βάπτιση ξεκομμένη από τη λειτουργία. Το έχουμε συνηθίσει όμως. Αυτό που λέγαμε στην αρχή για τα 400 χρόνια της τουρκοκρατίας. Τα είχαμε συνηθίσει. Εκείνη την εποχή μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα άλλο. Τώρα όμως που μπορούμε, θα πρέπει αυτό να γίνει μια στροφή και να κατανοήσουμε κάποια πράγματα. Να γίνει βεβαίως. Πολλοί καινούργοι ναοί έχουν από κάτω υπόγειο. Το οποίο, τον υπόγειο ναό εννοώ, ο οποίος εξυπηρετούσε τις ανάγκες μέχρι να χτιστεί ο καινούριος. Κάπου μέσα στο υπόγειο αυτό, στον υπόγειο ναό, θα μπορούσε αυτή τη στιγμή, αφού δεν χρησιμοποιείται πλέον ως κυρίως ναός, οι λατρευτικές ανάγκες εξυπηρετούνται στον νέο ναό που έχει φτιαχτεί άνωθεν, θα μπορούσε λοιπόν από κάτω, σε αυτόν τον υπόγειο ναό, να δημιουργηθεί ένας χώρος που θα είναι το βαπτιστήριον. Και από εκεί και πέρα η βάπτιση να γίνεται εκεί και στη συνέχεια να ανεβαίνουμε πάνω για τη Θεία Λειτουργία. Αυτό θα είναι σύνδεση. Εδώ θα κάνουμε μια μικρή διακοπή και θα συνεχίσουμε στην επόμενη εκπομπή για το θέμα που ανοίξατε, τον θεσμό δηλαδή, τον ρόλο των γυναικών, των διακονισών μάλλον, έτσι, γιατί δεν το ολοκληρώσαμε. Θα πρέπει να δούμε και τα κεφάλαια της ατομίας και γιατί σήμερα τι μπορεί να γίνει. Βεβαίως. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Πανάγου. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Είχαμε σήμερα κοντά μας τον Χρήστο Πανάγου, τον θεολόγο, τον μουσικό διδάσκαλο και τον υποψήφιο διδάκτορα της Θεολογικής Σχολής, ο οποίος μας ξεκίνησε να μας μιλάει για τον ρόλο των διακονισών στην Θεία Λειτουργία και όχι μόνο. Συνεχίζουμε την επόμενη φορά. Ακούσατε την εκπομπή «Σύγχρονα λειτουργικά θέματα και προβληματισμοί» με τις Μαραγδί Καράχιωργα. Αγαπητοί ακροατές, χαίρετε. Από τις εκδόσεις «Σύγχρονη Πένα» κυκλοφορείται το βιβλίο του θεολόγου και φιλολόγου Αντώνη Ιακώβου Ελευθεριάδη με τον τίτλο «Η Ορθόδοξης Εκκλησία κατά της Μασονίας». Αποδεικνύεται με επίσημες παραδοχές μασόνων συγγραφέων πως η Μασονία είναι μια νέα θρησκεία και πως είναι ασυμβίβαστη η ιδιότητα του Ορθοδόξου Χριστιανού με εκείνη του Μασόνου. Το βιβλίο διατίθεται και στην αγγλική γλώσσα.